Hello guys, Μιχάλης εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Fortnite τη νέα σεζόν. Εγώ ξεκλείδωσα λίγο εδώ το Battle Pass, έπαιξα 1-2 φορές να πήρα το κέρβερο. Και αυτό και την Αφροδίτη πήρα και την άλλη μορφή. Και όσο πάει το συνεχίζω τέλος πάντων. Πάμε να παίξουμε τη νέα σεζόν. Solo, ναι. Και αν θέλετε πάμε να κάνουμε και το rank σε άλλο βίντεο. Πάμε. Τώρα φορτώνει. Όσο φορτώνει να σας πω να κάνετε ένα subscribe και ένα like. Φορτώνει. Μπαίνουμε να μπήκαμε. Ωραία. Εδώ τώρα... Ναι, εντάξει, είναι για να περιμένεις. Γράψτε μου αν είμαι καλό στα σχόλια και θέλετε να μπούμε με εσάς κάποιος από το κοινό να παίξουμε. Ωραία, μπαίνουμε. Λέω να πέσουμε για αρχή στο κάτω κόσμο, να τον δούμε. Πάμε. Θα πέσουμε εκεί πέρα και να σας ενημερώσω να κάνετε ένα subscribe και ένα like για να κάνουμε και κανένα live αν θέλετε. Να πάρουμε και κανένα like. Να πέσουμε εδώ. Άστα. Να πέσουμε εδώ πέρα. Καθόλου άτομα. Περιμένετε μία. Ωραία. Ακούτε εσείς. Περιμένετε λίγο. Τώρα ακούτε. Όχι. Θέλετε κι άλλο. Τώρα ακούτε. Νομίζω. Δεν ξέρω. Ναι, εντάξει, τώρα ακούτε. Και όπως σας έλεγα να κάνουμε κανένα like. Γι' αυτό πατήστε όλοι το like και το subscribe. Πρώτη μας σκοπός είναι να φτάσουμε τους 50 subscriber για να κάνουμε το πρώτο μας live. Οπα. Εκεί. Εμείς θα την πούμε από εδώ. Πού πήγε? Τι φάση, πού είσαι? Φίλος μπορεί να κρύβεται φάση. Φίλε, πού είσαι ρε? Τι φάση. Θα φάμε κανένα jump scare. Θα χάσουμε. Θα μπει. Όσο το άκουσα άτομα. Αλλά όχι. Παίρνει και αυτό, παίρνει και αυτό. Ωραία, πάμε. Εδώ πέρα. Έτσι. Κάτσε να το πιούμε και αυτό. Να έχουμε λίγο καλή άμυνα. Καλή άμυνα, καταλάβετε. Ανοίγουμε και αυτό το τσιστάκι. Να... Συνεχίζουμε. Άτομο. Κάτσε λίγο. Κεφάλι και down. Καλό play, εντάξει. Καλό. Δεν το περίμενα εγώ, παιδιά, να γίνει έτσι. Φάση, πάω. Αλλά, οκ. Να αφήσουμε αυτό. Παίρνω και σφαίρες. Μια χαρά. Μπάγκαρε φάση, δεν ξέρω.
Ωραία, θα πάρουμε και ένα σνάιπερ, νομίζω. Θα πάρουμε αυτό. Έχει στόχο? Όχι. Καλά, πολύ καλά. Πάμε. Κάτι είδα εκεί πέρα πάνω. Ωραία. Αλήθεια τώρα. Και δεν πειράζει. Γράψτε μου ποιο όπλο θα θέλατε να επιστρέψει πίσω στο Fortnite. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να επιστρέψει η Pump και το Scar. Ήταν τα δύο πιο αγαπημένα μου. Όταν ήμουν παλιά, όταν άρχισε, δηλαδή είμαι OG παίχτης, όταν άρχισε ήταν το καλύτερο κόμπο μου, δηλαδή δεν έβαζα άλλα όπλα. Δηλαδή πάντα όταν έμπαιρνε Pump και Scar, μόνο αυτά. Ακόμα και να είχα ένα Tactical Legendary θα έπαιρνα Pump Rare, τι θα ήταν. Γιατί είναι εντάξει ρε, Pump, δεν μετριέται. Ωραία. Τίποτα, ούτε ψυχή. Ένα άτομο ήταν. Αυτό. Οπ. Πού είναι? Πάμε. Okay. Εκεί πέρα. Το ακολουθήσουμε. Ή σνάιπερο. Καλύτερα να τι κάνουμε, έχει και μποτάκι. Νομίζω ότι θα ήταν πολύ καλή ιδέα. Φεύγουμε. Αν χρειάζεται θα τους φάω από εδώ, σνάιπερ. Δεν έχω πολλές σφαίρες, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Πάμε, όπα. Φτάσουμε και αυτό το δέντρο. Ωραία. Φωτιά δεν την ανάβουμε, αλλά μπορούμε να τη σπάσουμε. Όχι, δεν μπορούμε. Τι? Εγώ παλιά νομίζω ότι μπορούσαμε, δεν ξέρω. Ωραία, πάμε. Νομίζω έχουμε για τα 43 άτομα, καλούτσικο loot. Τώρα θέλετε να πάμε για κάποιο έτσι boss, δεν ξέρω. Εγώ νομίζω καλά είμαστε. Οκ, προχωράμε. Οκ, πάμε. Εκεί πέρα, ποτέ δεν έχω πάει. Απλώς δεν θέλω, απλώς το ξεκλείδωσα και δεν πήγαινα. Εντάξει, τι να κάνεις εκεί πέρα, μόνο αν έχεις κάνει ένα καλό σνάιπερ και πας και για free kill. Έτσι με σνάιπερ και πάλι πάω κάτω. Αυτό. Αυτή η σεζόν σας άρεσε, γράψτε λίγο στα σχόλια. Εμένα γενικά 50-50, εντάξει, ωραίο με τους Έλληνες, αλλά δεν άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα. Έβαλαν κάτι καινούργια skin, αυτό. Και άλλαξε λίγο το map. Εγώ περίμενα κάτι τέλειο. Δηλαδή όλα αυτά να ήταν όλη φάση. Αυτό. Και να υπήρχε σαν ένα πόρταλ και να σε πήγαινε στο κάτω κόσμο. Κάτι τέτοιο εγώ νόμιζα. Το φάμε κεφάλι. Εντάξει, εύκολο. Ο τύπος μπορεί να με κάνει και μπαν. Εντάξει. Καλή. Φίλε, έχεις αυτό και έχω αυτό. Το ίδιο πράγμα είναι. Πρέπει να δούμε ποιο πληθώ. Οκ. Πάμε να πάρουμε το... Όπα. Υπάρχουν κι άλλος. Και αυτό το παίρνω.
πάμε. Να γυρίσουμε λίγο γιατί και ο κύκλος. Όπα. Έχει τίποτα άλλο. Drum gun. Δεν μου αρέσει εμένα. Δεν λέγεται drum gun, αλλά καταλάβετε. Δεν είναι χάλια. Πάμε. Έχει λίγο μίκλι, μου φαίνεται εμένα. Εδώ μπροστά. Α, όχι, εντάξει. Δεν μου φαίνεται. Πάμε. Έχουμε φάει 3 άτομα. Πού είναι? Θα μου πεις είναι και μεγάλο το map. Εδώ να κάτσω. Πέρα είναι κάτι. Όχι. Όχι, δεν είναι κάτι. Απλώς έχει κάτι σκουπιδάκια στον αέρα, δεν ξέρω. Να, το βλέπετε, να τα. Από αυτή τη σεζόν είναι, εγώ τώρα το βλέπω πρώτη φορά. Τότε, α, όχι, δεν θέλουμε. Να είμαστε έτοιμοι. Να τα βλέπετε, τέλεια. Άτομο. Τι έπαιξα! Ωρε φίλε. Μπορεί και από τα πιο καλά σνάιπερ που έχω κάνει. Τέλειο ήταν. Γι' αυτό πέφτει κάτω η σφαίρα και λέω όχι εντάξει το πετύχω. Δεν θα το πετύχω. Και το πετυχαίνω λέει το τυπά. Πάει άκλευτος ο Ιντεκ. Είναι όντως άκλευτος. Κάτσε να δούμε πού είναι το loot. Κι άλλος εκεί πέρα. Τον έχω. Όχι. Αφήστε τον να πάει. Μετά. Όχι, αφήστε τον. Θα τον πάρουμε μετά. Ωραίος σνάιπερ ο τύπος. Down. Όχι. Τι down, τι λέω. Πάμε. Μποτάκι. Έχει μποτάκι ο τύπος. Δεν θα φάω φορ. Τι κάνει. Μου τον πήρε. Πού είσαι ρε. Α, σε βρήκα. $68. Να του πούμε. Μπαίνω. Θα του πούμε, γιατί όχι. Πάμε. Όχι. Πάμε. Όμεν. Τι κάνει ο τύπος. Πέταξε. Πού είναι ο φίλος. No. Όχι, χάσαμε αυτό. Καλό μάτς πάντως. Καλό μάτς. Εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο. Επίσης να σας άρεσε. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye.